κυρίε και κύριοι, φίλε και κύριοι του αθλητισμού, φίλε και κύριοι τη Λίγκα Σπορτσιτάκη, φίλε και κύριοι του μπάσκετ. Συνεπώ, συνήθω το ένα προηγείται του άλλου, όπω και να έχει. Καλησπέρα από την Σόνη Καρίνα για την δεύτερη απόψινη αναμέτρηση. Θα παρακολουθήσουμε, μάλλον παρακολουθούμε ήδη την αναμέτρηση μεταξύ Air Dogs και Sugar Daddies. Οι δύο ομάδε είναι αντιμέτωπε για τη φάση των 32 στο κύπελο. Είναι ένα knockout παιχνίδι, 40 λεπτά. Anything can happen, που λένε στο χωριό μου. Βρίσκεται για ένα αυτοτελές παιχνίδι. Οι Ντόμερς αγωνίζονται στην Elite by Betson. Οι Sugar Daddies αγωνίζονται στην Development League. Πάνε αρκετά καλά όπως και οι Ντόμερς. Αυτά δεν έχουν σημασία τώρα. Το μόνο που έχει σημασία είναι το τι θα γράψει το τελικό σκορ στον πίνακα μετά από 40 λεπτά. Φυσιολογικός εκφόντος των πραγμάτων, γιατί μπορεί να υπάρξει και παράταση. Σκληρό, αλλά έτσι είναι η φάση των 32. Ήρθαν οι πρώτοι πόντοι για τους Air Domers. Τώρα σε μία από τις πρώτες θέσεις του Καρδάνης. Κυριακίδης παίζουν πολύ γρήγορα, σύσκωση για 3. Είναι άστοχος, υπάρχει rebound και τώρα πρώτη πάσα με επίδοξο τελικό αποδέκτη ο Τροκοσάρη, ο οποίος δεν θα πάρει την μπάλα. Κυσίδης κάνει μια ωραία σταυρωτή, πνάει τον παλό του, θα ξαναπάρει την μπάλα, δεν θα καταφέρει να στοχίσει. Υπάρχει το rebound και καλάθι, τον Πολάκη. 2-2. Τροκοσάρης θα πάρει την μπάλα, για 3 είναι άστοχος, Κυσίδης παίρνει το rebound. Είναι ένα παίκτης ο οποίος παίζει πολλά λεπτά, παίρνει πολλές προσπάθειες. Τζουμάνης δεν θα πάρει την μπάλα και εσύ της θα δώσει το screen. Τζουμάνης θα πάρει, αλλά δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Πρώτο λάθος, η κατοχή για τους Air Domers. Στόχου στην επαναφορά, Αρσένης, Ρεκοσάρης. Πολύ γρήγορο τέμπο αυτά τα πρώτα δύο αγωνιστικά λεπτά. Ρεκοσάρης έχοντας επέναντι τον Κεσίδη. Ωραία reverse, βγάλει τη σκαστή πάσα στην weak side, στα 11 δευτερόλεπτα. Ξένης, ωραία πάσα, πολύ ωραία προσποίηση και τώρα θα έρθει ένα πολύ ωραίο καλάθι από τον Κισκινίδη, 4-2. Σίσκος για 3 από την απέναντι γωνία από την οποία στέλνει προηγουμένως. Υπάρχει επιθετικό rebound τον Κυριακίδη, πολύ αποφασιστική τρίπλα, πολύ αποφασιστικό τελείωμα, αλλά είναι άστοχος. Υπάρχει τώρα το πρώτο φάουλ από τον ίδιο στο κέντρο του γηπέδου. Θα το φάω στον αγώνα, στον Χρυσόχου, φάω και θα μιλά προφανώς. Αρσένης. Υπάρχει ένα ακόμα σφύριγμα. Δεύτερο φάουλ για τους Sugar Daddies. Και μάλιστα είναι το πρώτο φάουλ για δύο βολές απόψε. Ο Σκινίδης θα εκτελέσει. Άστοχος στην πρώτη, στην βάση της Στεφάνης η μπάλα. Άστοχος στη δεύτερη πάλι στη βάση της Στεφάνης η μπάλα. Πολλάκι δεν τη βάζει. Και σύντης τώρα, διακίνηση στη δεξιά πτέρυγα. Στην ζώνη άμυνα των Ντόμερς, πάλι θα πάει χαμηλά στα 10 δευτερόλεπτα και υπάρχει φάουλ πάνω στον Πολάκη. Όλο το συγκριτή στον Χρυσόχου. Πρώτο φάουλ και για τους Ντόμερς τώρα. Μάνης. Για 3 είναι άστοχος, τρακοσάρισε το rebound σε set επίθεση. Αφιχώρησε το tempo τρακοσάρι για τους Air Domers. Σταματάει την τρίπλα έχοντας πολύ καλή πίεση από τον GC. Θα δώσει την μπάλα στον Αρσένη. Χρυσόχου κοιτάει την μπάλα, δεν θα την πάρει. Μαυρίδης. Το αφισούτ είναι άστοχος. Τζουμάνης. Στα 20 δευτερόλεπτα. Μία ακόμα σετ επίθεση, έχει πέσει στις τελευταίες φάσεις το γρήγορο τέμπο, το πολύ γρήγορο εν πάση περιπτώσει τέμπο. Υπάρχει η μπάλα εκτός και τελευταίος ακούμπησε ο Πολάκης. Και το χ είναι για τους Air Domers. Χρυσόχου θα κατεβάσει. Αρκετοί χειριστές αυτό το σχήμα των Air Domers. Κοιτάει εύπλαστο,
στην είδηση θα δώσει ένα σπίτι, θα δώσει και ένα άλλο. Ο Χρυσόπου θα βγάλει την μπάσα στο τρακοσάρι, ο οποίος θα πάει μέχρι μέσα στο δύο φάουλ. Και σε δύο σκριν. Μαρσένης. Να έχουμε μια περιπέτεια, η μπάλα θα μπει μέσα. 5-2. Και μετά από ούτε 4 λεπτά έχουν κάνει 3 φάουλ ήδη οι παίκτες του Γκαρνάντιου. 6-2 τρίπλ σκορ της Ανιγκάνια. Κυριακίδης. Τουλάχιστον ανεβαίνει για να δώσει το screen. Δεν θα συμβεί κάτι τέτοιο. Τώρα θα δώσει το screen. Ένα χορευτικό καλάθι και φάουλ. Πολύ δύσκολη η προσπάθεια. Αυτό Τζουμάνι. Τραχορευτικό, ένα υπόγειο lay-up με αλλαγή κατεύθυνσης. Πολλοί παράγοντες συνέβαλαν στον είναι δύσκολο. Άστοχος, αλλά υπάρχει επιθετικό rebound. 7 δευτερόλεπτα. Μάζεις ξανά σου για 3. Άστοχος, Πολάκης μάχεται για το επιθετικό rebound, δεν θα το καταφέρει. Σκηνίδης. Εδώ είναι το Μαυρίδι. Ασένης. Θα κοσάρισε για 3 με μεγάλη καμπύλη. Είναι άστοχος. Ασένης δεν θα πάρει το επιθετικό rebound. Θα το κάνει και Σκηνίδης, ο οποίος θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Δεν θα τα καταφέρει όμως. Μάνης. Ένα σταυρωτή. Ωραίες τρίπλες. Θα πάρει το σκηνί από τον Πολάκη. Ένα ακόμα. Θα βγάλει την μπάσα εκεί που είναι ο Σίσκος. Ήταν ελεύθερος αλλά δεν πήρε καλά την μπάλα, οπότε δεν μπορούσε να σουτάρει για 3. Θα το κάνει επιτυχώς ο Τζουμάνης. 6-7. 2 σερί φάσεις δικές του, το καλάθι και το φάουλ. Και τρέχει ένα δικό του προσωπικό σερί, 5-0 ο Τζουμάνης. Προηγουμένως με το καλάθι και τώρα και με το τρίποντο. Σκηνίδης. Σε κοσάρις έχει διευθυντή με το Σίσκο, ένα ενδιαφέρον ματσάπ. Υπάρχει λάθος πάσα, θα κλέψει ο Κυσίδης, υπάρχει φάουλ. Φάουλ που έχει κλεφτεί στον Ζελενίτσα. Σίσκος. Τζουμάνης, ενώ ετοιμάζεται η πρώτη αλλαγή για τους Σούγκαρ Ντάντις. Κυριακίδης πάει μέχρι μέσα, στέκεται, πετυχαίνει το καλάθι, πολύ δύσκολο. Με πολύ μεγάλη πίεση έκατσε αρκετή ώρα στον αέρα, 6-9. Οι Ερντόμπερς μετά το 6-2 έχουν δεχτεί ένα παθητικό σερί 0-7. Με όλου που πάσα στον Μαβίδη. Σκηνίδης, καλό passing game, τρακοσάρις. Υπάρχει παράβαση. Τώρα διπλή αλλαγή για τους Σούγκαρ Ντάντις. Σίσκος. Και Πολάκης. Περάσουμε εκτός. Ο Παπαδόπουλος περνάει εντός. Κυσίδης. Για 3. Εύστοχος. 6-12 double score. Το triple score του 6-2 έχει γίνει double score στο 6-12. 10-0 σε ρίτο του Καρδάτης. Μαυρίδης. Μακοσάρης. Έχουμε τον Κυσίδη απέναντί του. Κερδίζει το φάουλ. Κινίδης. Χρυσόχου. Στα 10 δευτερόλεπτα. Κοντάς απέναντί του τον Κυριακίδη, που παίζει πολύ καλή άμυνα. Θα δώσει την πάσα στο τρακοσάρι. Ανάποδο lay-up. Πολύ όμορφη η προσπάθεια. Και απέναντι σε μια άμυνα που ήταν πολύ καλή. Μέχρι μέσα θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι ο Παπαδόπουλος. Ένα παιχνίδι με πολύ πλούσιο θέαμα στο πρώτο δεκάλεπτο μέχρι στιγμής. Στο διατρίσιο το Χρυσόχου είναι άστοχος, σμπρώχνει την μπάλα ο Σκηνίδης, αλλά δεν θα πάει σε χέρια συνέχεια του. Υπάρχει μία ακόμα αλλαγή.
Στερχίου περνάει στον αγωνιστικό χώρο. Χρυσόχου και Αρσένικ περνάνε εκτός για τους Ντόμαρς. Μαλαβανίδης και Αλεξιάδης περνάνε εντός. Ζωή, αυτός χωρίς νούμερο που σου καρτάζει ποιος είναι. Ωραίος, ωραίος. Πάμε. Κυριακίδης, παίρνει επαναφορά, δίνει ένα screen ο Τζουμάνης. Παπαδόπουλος στη γωνία, weak side στο Σεργίου. Πολύ καλό passing game. Κώτης μέχρι μέσα, θα βγάλει μια πάσα του κύριο Χρυσόχου, όμως ο οποίος θέλει να τρέξει. Μαυρίτης διορθώνω. Τρεγωσάρης. Πρώτος απέναντι του τον Σεργίου. Σκαστή πάσα. Ο Βρύδης ο Διατρής ήταν ακροβολισμένος στη γωνία, το πήρε, δεν είναι εύστοχος αυτή τη φορά. Κυριακίδης θα κατεβάσει. Κυριακίδης, μέχρι μέσα έχοντας απέναντί του τον Μαυρίδη, της έκανε ένα παρόμοιο πριν και το έβαλε. Μπορεί μπάλα δεν τον δικαίωσε. Κυριακίδης, Μαυρίδης, Αρσένης, jump shoot, έστοχο. Απλό μπάσκετ, λακωνίζει στη φιλοσοφία σε αυτή τη φάση για τους Ντόμαρς. 10-14, ζήτησε time out ο Κυριακίδης με την πρώτη ευκαιρία στη γραμματεία. Κώτης σου για 3, με άσχος αυτή τη φορά, προηγουμένως ευστόχησε όντας θεωρητικά κρύος, κόμενος από τον πάγκο. 4-4, οι δύο ομάδες έχουν συμπληρώσει τα ομαδικά του φάουλ. Εγωσάρης για 3, βρέθηκε αρκετά ελεύθερος, μέσα, 13-14. Πανέρχονται σιγά σιγά οι Ντόμαρς, τόσο στο σκορ όσο και στο momentum. Κυριακίδης. Κώτης. Σκαστή πάσα. Αλλά θα χάσει ο Τζουμάνης. Πώς άρεσε τώρα. Χέθη οι παίκτες για να πάρει την μπάλα πάρα πολύ θετικά. Ο Τζουμάνης. Η μπάλα είναι ξανά για τους Ντόμαρς, οι οποίοι όμως ακόμα και με τέτοιες φάσεις είναι λογικό να νιώθουν την ανάσα εντός εισαγωγικών. Αλλά και εκτός εισαγωγικών, στον αντιπάλο τους. Δεξιάδης με όλου πάσα και σκηνίδης, ωραία προσπάθεια, δεν θα καταφέρει να αντιμετωπίσει τον Μάνι. Ο οποίος κατεβάζει τώρα την μπάλα, περιμένει τους παίκτες για set επίθεση, 5-5. Στεργίου βγαίνει, τώρα θα πάρει την μπάλα. Στους για 3, είναι άστοχος, ο προσωπικός αντίπαλος που φάση ο Τζουμάνης. Ο Αλεξιάδης διορθώνω, ο οποίος στάρει τώρα για 3 στην αστοχή. Τον περίμενε πιο μέσα στη ρακέτα, γι' αυτό δεν είχε παίξει τόσο καλή άμυνα. Δεν είχε δώσει τόση έμφαση στο τρίποντο. Καλάθι και φάουλ, ένα ακόμα, τον Κυριακίδη. Υπάρχει η αλλαγή. Τελικά το προαναγγελθέν time out ακυρώθηκε από τον Σίσκο. Διαχείρισε εκτελέσει πολλές. 40,3 για το τέλος της περίοδου. Άστοχος. Έχει μέσα πολύ. Καλωσάρης. Μας screen από το Σκυνίδη. Καλωσάρης στα 10 δευτερόλεπτα, παίρνει screen και από τον Βαλαβανίδη. Στο Γιατρής είναι άστοχος από πολύ μακριά. Μία επίθεση φωνάζει ο Κεσίδης από τον πάγκο. Παδόπουλος. Θα πάνε να εξαντλήσουν λογικά την επίθεση του Ιησού Γκαρδάντης. Κυριακίδης στα 10 δευτερόλεπτα ξεκινάει την επίθεση. Τρίπλες, σουτιά 3, υπάρχει αλλαγή στο screen. Ο Τρεγουσάρης πάνω του, αστόχησε 5 δευτερόλεπτα για τους Ντόμαρς. Τρεγουσάρης, σουτιά 3, άστοχος. 13-16, σκορ πρώτης περίοδου. Μετά από 10 αγωνιστικά λεπτά, σκορ είναι έτσι όπως έχει διαμορφωθεί. Σε ένα πραγματικά πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι, ένα παιχνίδι με πολύ πλούσιο θέαμα. Πολύ ενδιαφέρον παιχνίδι και για την μετέπειτα πορεία του κυπέλλου, αλλά και ως θέαμα αυτό καθεαυτό. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο για τη συνέχεια, μείνετε μαζί μας.
καταστροφή στην Sonic Arena για την έναρξη της δεύτερης περίοδου μεταξύ Erdomets και Sugar Daddies. Σκορνές το 13-16 σε ένα παιχνίδι με πολλές αναλλαγές, με πολλές αναλλαγές και στο σκορ και στο tempo. Ξεκίνησε με πιο ψηλό tempo, μετά χαμήλωσε, μετά ξανανέβηκε το tempo κάπως. Ένα παιχνίδι με αρκετά roller coaster και στο σκορ. Σε κάποια φάση το 6-2 υπέρ των Erdomers έγινε 6-12 κατά τους. Έτρεξαν ένα εντυπωσιακό σερί 10-0 οι Sugar Daddies. Όλα έτοιμα για την έναρξη. Οι Erdomers έχουν εκδεδειχθεί αρεσιάδες που φτιάχνει από τον πάγκο. Μέχρι μέσα η μπάλα δεν θα μπει μέσα. Θα βάζουν με τον εαυτό τους οι παίκτες στον πάγκο. Είναι λογικό. Έπαιξε ένα πάρα πολύ άσχημο παιχνίδι μπάλα στον παίκτη των Erdomers. Παπαδόπουλος Σεργίου. Σιάδης, Κεσίδης, Σεργίου. Στα 3 δευτερόλεπτα πρέπει να το πάρει και το κάνει. Μόνο ταμπλό. Σόχου το rebound και θέλει να τρέξει. Θέλει να επιτεθεί σε πρώτο χρόνο να τιμωρήσει την αμυντική ανισορροπία. Αλλά η μπάλα θα τεθεί. Ωραία τρίπλα από τον Παπαδόπουλο. Μία ακόμα και φάουλ από τον Τζιραφόπουλο. Σουτιά 3, ότις εκτός. 13-16 παραμένει μέχρι στιγμής, αφένεις. Σιάδης, Αλμανίδης στη μέσα. Σουτιά 3, είναι άστοχος ο Σόντι. Εσείς θέλει να τρέξει, ένας εναντίον ενός, στέλνεται στον αέρα, αστοχή. Ο ίδιος το επιθετικό rebound, δεν θα καταφερείται αυτή τη φορά. Στεργίου σε ένα ακόμα επιθετικό rebound, έχει κλειστεί στη γωνία. Καλό passing game, κάτι ελεύθερο σουτ για 3 από τον Κώτη, ο οποίος θα το πάρει και θα ευστοχίσει. 13-19. Μπάλα θα δώσει ένα screen. Ο Αλμανίδης θα σταματήσει την τρίπλα, δεν θα πάρει. Στεργίου θα δυνατώσει καμπύλη στην μπάλα, θα το δικαιώσει. Θα δώσει μια πάσα στον Μπάτι, αυτός θα συγκρατήσει παρότι η πάσα δεν ήταν η καλύτερη δυνατή. Ανοιξιάδης και Σίδης, συγκορυφή στα 14. Στεργίου στη γωνία, σουτ για 3, το ένιωθε, το πήρε, αστόχησε όμως. Ο Αλμανίδης θα κατεβάσει το rebound. Καστή πάσα, επίδοξη τελικό αποδέκτητον, Αλμανίδη δεν θα καταφέρει. Πολύ ωραία τρίπλα και πολύ ωραία πάσα τελικό αποδέκτητον. Και Σίδη από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος τρίπλαρε, δημιούργησε, έκανε τα πάντα στις πάσεις εδώ. Άξια η ασίστ του, τότε μετρήθηκε. Αυσένης, διατρίζει με μεγάλη καμπύλη, είναι εύστοχος. Τα 2 τελικά του χρόνο. Από το 13 πήγε στο 15. Ήμουν κακό στα μαθηματικά, αλλά όχι έτσι. 13 συν 2 κάνει 15. Παπαδόπουλος. Αλεξιάδης στην κορυφή. Μπάτες, ωραία πάσα no look. Και Σίδης στο Στεργίου στα 5 δευτερόλεπτα. Υπάρχει πάσα στη γωνία, μακρινό δίποντο είναι άστοχο. Από τον Παπαδόπουλο, ο οποίος παραλίγο να χάσει την μπάλα. Στεργίου θα επαναφέρει την επίθεση με ένα επιθετικό rebound. Θα πεις ωραία πάσα στον Αλεξιάδη. Άλλη μία δεν θα φτάσει του Σεργίου μέσα στη ρακέτα και υπάρχει στήριγμα που έχει χρεωθεί στον Παπαδόπουλο. Φάουλ, Σίσκος σηκώνεται και από τον πάγκο για τους Sugar Daddies. Πάμε να πάρουμε διαφορά, λέει ο Τζιατζίδης χειροκροτώντας. Αλεξιάδης και ο Παπαδόπουλος περνάνε εκτός. Σίσκος και Τζουμάνης περνάνε εντός. Τζουμάνης έκανε ένα πολύ καλό σημείο στο πρώτο δεκάλεπτο. Αρσένης με το σίσκο απέναντί του, μακρινό δίποντο, είναι άστοχος. Υπάρχει προσπάθεια για επιθετικό rebound. Δεν θα δικαιώσει το ψηλό των Erdomers. Η μπάλα είναι εκτός. Τι είναι για τους Sugar Daddies. Ο οποίος θα επαναφέρει. Σίσκος, αν πάει τρίπλα, Στεργίου
Στη deflection ξαναπάρει την μπάλα όμως. Ξανά σύσκο στην κορυφή, στη weak side της. Υπάρχει συνδιατρής. Εξαιρετικό rebound, δεν ήταν πεσμένος κάτω. Ο Τζουμάνης. Deflection, πολύ, πολύ περίεργη επίθεση για τους συγκαντάδους. Μετά από deflection η μπάλα πήγε ξανά στο Σεργίου. Πήρε επιθετικό rebound κάτω, πεσμένος κάτω. Ο Τζουμάνης. Ποιος έχει τώρα ξανά την μπάλα, μετά από άστοχο του τον Ερντόμερς. Ωραίες τρίπλες. Θα βγάλει μπάλα ανάμεσα στο Σεργίου και στον Κώτη. Λάθος για τους συγκαντάδους. Ο Σεργίου θα περάσει εκτός, πολλά θα περάσει στη θέση του. Ανακατεύουν την τράπουλα εντός εισαγωγικών αρκετά οι Sugar Daddies. Αρκετά συχνά αλλαγές, συχνές αλλαγές. Αλεξιάδης τώρα σε την πάλι. Σελής. Παλαιονίκ πάει αντίθετα, ένα ακόμα screen, ωραία πάσα στην κίνηση στον Ασέλιο που θα καταφέρει να τελειώσει την φάση. Φεσίδης. Σίσκος. Τζουμάνης. Ζώνη τώρα για να στην περιφέρεια των Ερντόμερς. Φεσίδης. Φεσίδης. Θα πάει στον Τζουμάνη, ο οποίος θα σταθεί, θα εκτελέσει και θα στοχίσει. Στον αέρα, μάλιστα, 15-23, διαφορά στους 8 πόντους πέρα τον Sugar Daddy. Αλεξιάδης. Μια εσωτερική και παίρνει και το φάουλο ο Βελαβανίδης. Πάνω που... Βασίλη, 14. Πάλι που έχει βρεθεί το μπαλάκι. Άστοχος ο Βαλανίδης στην πρώτη. Rebound. Σίμις. Σίσκος, ωραία πάσα. Συγκρατεί ο Σίσκος και στέλνει την διαφορά. Πολύ μαεστρικό τρόπο από την πάσα που πήρε στους 10 πόντους. Για 3 είναι άστοχο. Μας λέει 4-30 πριν το τέλος και στο τέλος της δεύτερης περίοδου. Ήδη έχω επιλέξει φάσεις που θα ήταν άξιες για highlights 2 παιχνιδιών. Βανίδης, jump shoot, το εκτελεί, είναι έστοχος απέναντι στον Μάνι. Συναρπαστικό παιχνίδι πραγματικά. 17-25. Σκηνίδης ετοιμάζεται να περάσει εντός στους Ερντόμερς. Τότες στη μέσα. Θα βγάλει στη weak side εκεί που είναι ελεύθερος ο Τζουμάνης. Θα σουτάρει για 3, θα στοχίσει. Παλάκης και ο Λαβανίδης θα... Διεκδικήσουν το rebound, υπάρχει σφύριγμα. Επιθετικό φάουλ του Χρυσόφου, αν κατάλαβα καλά. Αλεξιάδης. Είναι έτοιμος να του δώσει το σκρίνο και σκηνής, αλλά δεν θα προλάβει καθώς ο Τζουμάνης θα κλέψει. Θα δώσει τον μπαλάκι. Είναι εναντίον ενός. Σίσκος θα πάρει την μπάλα, θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι ξανά. Τέσσερις σε ρίδικη πόδι με ίδιο τρόπο από, από το ίδιο μέρος. Στις δύο τελευταίες φάσεις βρίσκεται στην κατάλληλη θέση, την κατάλληλη στιγμή. 17-27. Σταματάει την τρίπλα, δίνει την μπάλα μέσα. Στον πατή. Δώσεις στέλνει τη διαφορά στους 8. Αλλά έχεις να συγκρατήσει την μπάλα. Μάνης. Στην 3 είναι άστοχος, υπάρχει επιθετικό rebound. Από τον Παλάκη έχασε την μπάλα μέσα στο χέρι του. Πολύ σκληρή μάχη, μία ακόμα κάτω από τη ρακέτα. Αλεξιάδης σου πια 3. Είναι άστοχος με airball. Πρέπει
κεφάλι σου. Τώρα που πιάσεις την μπάλα. Ρωτήσεις. Παλάκης. Έχοντας δεχόμενος πολύ ψηλή πίεση. Υπάρχει τελικά παράβαση. Έχει πολύ καλή αν το δίπαλο σου εκεί πέρα. Τον έκλεισε στην baseline. Παλάκης θα περάσει εκτός τώρα. Ευσένης. Για τρεις, η γίνηση είναι εύστοχος απέναντι στον κόσμο και με το πως κοίταξε φάνηκε ότι δεν περίμενε καθόλου μια τέτοια εξέλιξη. Για τρεις, εύστοχο. Για τρεις, ξανά εύστοχο. Με δεξιά λύση της φορά. Το παιχνίδι έχει ανοίξει για μία ακόμα φορά. 25-30 το σκορ. Μισίδης. Σίσκος. Στην weak side. Προτείς. Για τρεις. Άστοχος. Ζόχου πάει μέχρι μέσα, θα αφήσει την μπάλα στο σίδερο όμως. Επιστροφή λοιπόν στη Μισόνη Καρίνα για το δεύτερο ημίχρονο μετά από μια αναπάντεχη διακοπή, μετά από ένα τεχνικό πρόβλημα. Όλα καλά, κάθαμε περίπου ένα και κάτι του παιχνιδιού. Σκόρ είναι 30-32 μετά από buzzer beater lay-up από τους Ερντόμερς, οι οποίοι είναι στον δικό τους πάγκο για κάποιες τελευταίες διευκρινήσεις. Οι παίκτες των Σούγκαρ Λαντζ έχουν περάσει τον αγωνιστικό χώρο, είναι μπροστά με 2. Είχαν φτάσει τη διαφορά ακόμα στους 10 πόντους, τώρα την βλέπουν να έχει μικρύνει στους 2. Οι Καρδάτες έχουν το προβάδισμα έχοντας κάνει 10 λάθη έναντι 4. Μάνης. Κατής. Κεσίδης. Καλό passing game, ξανά ο Μάνης. Ένα side step για 3, είναι εύστοχος. Και πάλι 30-35. Βίδρυς. Στόχου, με σκληρές μάχες και τώρα θα πάρει την μπάλα. Στην ρακέτα ο Σκηνίδης, θα γυρίσει, θα στοχίσει όμως. Στόχου, εκπληκτικό rebound και καλάθι. Τώρα η πρώτη πόδι για τους Ερντόμερς, 32-35. Βίδρυς, ο οποίος έχει δώσει η λύση από τη γραμμή των 6.75, ερχόμενος από τον πάγκο. Σίσκος. Θα χάσει την μπάλα με φάουλ από τον Τρακοσάρι, αν δεν κάνω λάθος. Ντάματι. Σίσκος παίρνει τον Παγκή Διακίδη στην παραφορά. Ανάχη Διακίδη συγκρατεί την μπάλα στα 7 δευτερόλεπτα. Μάνι σου για 2 από μακριά, είναι άστοχος. Υπάρχει σφύριγμα. Κατοχή είναι για τους Ερντόμερς. Εκ νέου. Αμβίδης. Ούτως το σύσκο απέναντί του. Πίσω. Τρακοσάρης. Για 3 συνάσκους στην φορά. Καλό στο τέμπο στο πρώτο μισό, σουτ για 3. Τον κότ είναι εύστοχος, 32-38. Διαφορά ξανά στους 6 για τους Sugar Daddies. Yeah.
Καμπρίδης στην κορυφή. Jump shoot εύστοχο. Κάπως screen πήρε από τον Ιωαννίδη. Δίνει τα χέρια οι δυο τους. Μέχρι μέσα κόβεται. Υποσιακά ο Ισίδης, αλλά λάθος το λάθος. Τότε ξανακλέβει. Σίσκος. Σουτ για 3, είναι άστοχος. Μάνι στο επιθετικό rebound. Γκοσάρης Μαυρίδης. Ζάψου το ύψος των δευτερών βολών και λίγο πιο πίσω, είναι άστοχος. Το Γκοσάρης πάλι και το rebound, δεν κατάφερε. Γιακίδης μέχρι μέσα θα τελειώσει τη φάση. Πολύ εντυπωσιακά. Έχει χτυπήσει ο Βλαμανίδης. Θέλετε να έχει κάποιες ενοχλήσεις. Συνεχίζει πάντως, όλα καλά. Όπως φαίνεται, ισόφωνο. Μέχρι μέσα. Μετρούσε, ανέβαινε. Εσύ δεν θα κάνει το φάουλ, διαμαρτυρήθηκε αρκετά έντονα. Σόχο έχει κερδίσει πολλές. Εύστοχος στην πρώτη βολή του Σόχου. Σόφου, εσύ και στη δεύτερη, 36-40. Διακίδης και Σίδης. Είναι πάει δύο παίκτες πάνω στον Σίδη, πάνει deflection. Μπάλα, η άμυνα κρίσκωσε πάνω στην μπάλα πιο γρήγορα από ότι αυτή κατάφερε να φτάσει σε ελεύθερο παίκτη. Ωραία πάσα στον Παλαβανίδη. Υπάρχει επιθετικό rebound μετά το άστοχο από τον Τρακοσάρη και αυτός άστοχος Διακίδης. Υπάρχει σφύριγμα για φάουλ στο κέντρο του γηπέδου. Θα με τον Βαλαβανίδη. Τώρα θα συνεχίσει το παιχνίδι. Μέσα. Θα μετρούσε και αυτό αν έμπαινε, αλλά θα αρκεστεί σε δύο βολές ο Γκάρτον Σουγκαρδάδης. Μασάρης θα περάσει στον πάγκο, Αλεξιάδης θα περάσει τη θέση του. Εύστοχο την πρώτη βολή ο Γεσίδης. 36-41. Με ένα ακόμα φάουλ να δώσουν οι McDomers. Είναι άστοχος η δεύτερη βολή της Ίδης. Ο Μαυρίδης τώρα θα πάρει. Μαλαβανίδης στη γωνία. Ο Μαυρίδης στην κορυφή θα πάρει ένα σκρίνο από τον Σόχου. Υπάρχουν αλλαγές. Ο Μάνης βγήκε πάνω του. Ο Διατρής από τον Αλεξιάδη είναι άστοχος και η μπάλα είναι για τους Σουγκαρδάντης. Δυναμική παρέμβαση του Αλεξιάδη για επιθετικό rebound. Διακίδης. Σίσκος. Τότε στη γωνία. Θα πάει στον Διακίδη, ο οποίος είναι περισσοκομμένος από 3. Σουτ για 3 από τον Σμάνι, είναι άστοχο. Μαυρίδης, Τσινίδης. Αλεξιάδης. Καλό passing game, Αλβανίδης στα 10 δευτερόλεπτα στην γωνία. Πάει στη weak side μπάλα, αλλά φτάσει στον... Τώρα foul. Στον Αλεξιάδη. Για να αναχυσήσει τον ρυθμό της αντιπάλης ομάδας. Ήταν το τέταρτο foul, το τελευταίο που είχαν να δώσουν οι Endomers. Της Ήδης. Μάνης. Σίσκος. Και κλέψουμε τελικά, που ολοκληρώνει ο Αλεξιάδης.
Ο Βρύβης θέλει να τρέξει τώρα. Και θα πάρει το φάουλ από τον... Μάνι. Διπλή αλλαγή. Παπαδόπουλος και Παλάκης θα αλλάξουν Σίσκο και Σίδη. Άντας θα αλλάξει τον Μπαλαβανίδη από τους Ερντόμερς. Συνήθως θα δώσει πάλι στον Αβρίδη. Σόφος για 3 είναι έστοχος. 39-41. Με συγκλειδώσει εδώ το πρώτο μισό του τρίτου δεκαλέπτου και το ντέρμπι καλά κρατήσει στον Ικαρίνα. Υπάρχει φάουλ που έχει φιλωθεί στον Τσόφου. Δεν είναι το πέμπτο φάουλ που ήθελαν να δώσουν, που δεν είχαν μάλλον να δώσουν οι Ερντόμερς, είναι πως υπάρχουν βολές. Εύστοχος στην πρώτη Κυριακίδη. Παραχώρησε συνέντευξη πριν το παιχνίδι. Μπορείτε να συζητήσετε σύντομα στο Facebook. Συνέντευξη παιχτών MVP, όπως και παιχτών πριν τους αγώνες, εν ώψη των αγώνων. Ο Κοσάρης έκανε αντίστοιχες δηλώσεις από τους Ερντόμερς. Της όχου ζητάει την μπάλα, δεν θα την πάρει σε πρώτο χρόνο, θα την πάρει σε δεύτερο τον Αλεξιάδη. Σε 7 δευτερόλεπτα. Της όχου στα βρωτές, θα βγάζει την μπάλα. Πρέπει να το πάρει ο Σκυνίδης, θα αυτοχίσει όμως με έργολ. Χειροκροτούμενη η επίθεση από τον μπάγκο των Ερντόμερς. 39-43 παραμένει. Διακίδης. Κώτης. Ξανά και Διακίδης, καλό passing game. Ο Βαδόπουλος είναι άστοχος. Ένα μακρινό τίποτα, παραλίγο να κλέψει την μπάλα. Κινίδης θα συγκρατήσει, ανάμεσα από δύο, zone press. Στρέφουν γρήγορα οι παίκτες των Σουγκαρντάντης στις άμυνές τους. Για τρεις είναι άστοχος ο Σόχου. Μπάλα θα βγει εκτός, δεν υπάρχει rebound. Αλεξιάδης τώρα θα αλλάξει τον Κώτη, ο οποίος έχει παίξει πολλή ώρα ερχόμενος από τον μπάγκο. Θα μιλώνει τώρα το σχήμα των Σουγκαρντάντης. Αρσένης και Τραγκοσάρης θα αλλάξουν τον Σόχου και... Μαυρίδη για τους Ερντόμερς. Οι Ερντόμερς είναι αρκετά δραστήριοι ως προς τις αλλαγές που κάνουν. Και η Σουγκαρντάντης. Διακίδης. Μάνης θα πάρει τώρα την μπάλα στα 2 δευτερόλεπτα. Ξανά και Διακίδης. Πάει μέχρι μέσα, προσπαθεί να διασπάσει την αντιπαλιά μου, δεν θα το καταφέρει. Παλάκης θα στοχίσει. Κατάφερε να πάρει το rebound, αλλά έχασε την μπάλα. Στόχησε στην φάση, αν θέλετε. Στόχησε στο να συγκρατήσει την μπάλα. Anyway, δεν το σώζω με τίποτα. Λεξιάδης. Το σκήνιο από τον Πάκτα. Έχουν αλλαγές με ψηλότερο παίκτη πάνω του τώρα. Προκουσάρης από τη γωνία για 3 είναι εύστοχος. 42-43. Διακίδης. Πριν από τον Παλάκη, χωρίς να χάσει ιδιαίτερο χρόνο, στα 14 δευτερόλεπτα. Ωραία πάσα στην quick side. Τον Παπαδόπουλο, Τζουμάνης τώρα. Στα 10 δευτερόλεπτα, πάρει ένα screen, σταματάει την τρίπλα και Διακίδης από τη γωνία στους για 3 είναι άστοχος. Υπάρχει η αθλητικό rebound. Σκυνίδη. Τον Αρσένη, ο οποίος ήθελε να τρέξει. Δεξιά της μπάτας, πολύ δύσκολη προσπάθεια. Υπάρχει Τρεκοσάρης που έπεσε κάτω, όλα καλά. Δεύτερη φορά που έπεσε κάτω. Και πέστε στο πρώτο. Ημίχρονο.
υπάρχει time out που έχουν καλέσει οι συμπεριτάντες. Βλέπουμε τη διαφορά να μην μπορεί να ανέβει, να κινδυνεύει, να πηγείται να ακόμα και να πέσει. Περίπου 3 λεπτά πριν το τέλος της τρίτης περίοδου, επιστρέφουμε σε λίγο με το μετέλεσμα. Επιστροφή στη Σαν Καρίνα μετά το time out που είχαν καλέσει οι Sugar Daddies, οι οποίοι είναι μπροστά με έναν πόντο. Δεν περνάνε. Καλό βράδυ. Προκουσάρις θα εκτελέσει βολές. Νεύστοχο στην πρώτη, 43, όλα. Στο μουσική στη δεύτερη ο Γιάννης Τρακοσάρης, 44-43. Στεργίου έχει περάσει στον αγωνιστικό χώρο, Τιμάνης. Σε ζώνη η άμυνα των Ντόμερς. Μουσιάδης στην γωνία, ξαναπάρει την μπάλα από τον Αλάκη, Τιμάνης. Στα 5 δευτερόλεπτα θα πάρει το σκριν, θα σουτάρει για 3. Airball αυτή τη φορά. 44-43 παραμένει. Κατοχή είναι για τους Ερντόμερς οι οποίοι έχουν περάσει μπροστά, αλλά δεν έχουν ακόμα φάουλ να δώσουν. Δεν ακόμα φάουλ να δώσουν οι Σουγκαρδάντζες, είναι στα 3. Ασένης. Σκυνίδης. Σουτ είναι άστοχο τον Αλεξιάδη, υπάρχει ψηφιστικό rebound όμως. Ισούτ για 3 από τον Τροκοσάρη, ο οποίος βρήκε ένα μαρκαρισμένο σουτ, δεν το δικαίωσε. Τιμάνης, ωραίες τρίπλες. Πάρει screen, άλλαξε με 2 αντιπάλους, πάει και τρίτος ο Τραγωσάρης τώρα πάνω του. Διαφορετικός εννοώ. Βρέθηκε ανάμεσα στις συμπληγάδες ο Παλάκης και έχασε την μπάλα ανάμεσα σε 3 παίκτες. Τραγωσάρης. Δώσε Πασχάλη να παίξει. Το screen θα εκτελέσει πίσω από αυτό, είναι εύστοχος. 47-43. Μαλόπουλος, δύο παίκτες πάνω του, θα γυρίσει, θα υποπέσει στην παράβαση των θυμάτων όμως. Λάθος του Σουγκαρδάντη. Αλεξιάδης. Πασχάλη. Υπάρχουν αλλαγές. Ο Σάρης θα πάει μέχρι μέσα. Βρήκε αμυγό σε ελεύθερο διάδρομο. Ο Παλάκης θα πάρει το αμυγό rebound. Τιμάνης. Περάσει το τελευταίο λεπτό της τρίτης περίοδου. Είναι άστοχος σε τρίτο πόντο ο Παλάκης στην κίνηση. Έχουμε ένα φάουλ φωνάζει κάποιος από τον πάγκο. Συμφωνώ. Μπορεί να το αξιοποιήσει. Υπάρχει επιθετικό φάουλ στο οποίο την μπάλα από τον Τραγκοσάρη, για τον οποίο είναι το τέταρτο. Περάσει εκτός χρυσόχου στη θέση του. Νουμάνης θα κατεβάσει μία ακόμα επίθεση για τον Σουγκαρδάντης. Παλάκης θα δώσει το screen, όπου υπάρχει φάουλ πάνω στο screen. Τα χέρια αυτό στον πάγκο, το χέρι μάλλον. Λίγης επαναφέρει. Αρσένης. Μαντρίτης, Κισκινίδης. Ξιάζεις τώρα θα πάρει ένα screen τον Σιλό, ενδεχομένως θα ήθελε να του δώσει την μπάλα, εκεί κοίταξε. Αλλά υπάρχουν βήματα. Αρκετά λάθη και για τις δύο ομάδες λίγο πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Το αποτέλεσμα ενδεχομένως της πίεσης. Σε 2 δευτερόλεπτα όλα για την διάσωση των Sugar Daddies, οι οποίοι έχουν κολλήσει στους 43 πόντους εδώ και αρκετή ώρα. Μάνης, στα 14 της ρόλου έχει την επίθεση. Θα να δώσει μια πάσα μέσα στη ρακέτα. Υπάρχει τον πόδι από τον Μπάκα. Στεργίου θα επαναφέρει. Μάνης.
Παπαδόπουλος. Μέχρι μέσα περνάει δύο αντιπάλους. Κερδίζει και τον τρίτο που μπήκε μπροστά του. Δύο δευτερόλεπτα. Υπάρχει σουτ να μετράει. 47-45, 30 αγωνιστικά λεπτά μετά το ντέρμπι. Καλά κρατεί ακόμα. Επιστρέφουμε σε πολύ λίγο μια συναρπαστική, καθώς όπως όλα δείχνουν, τέταρτη περίοδο, μείνετε μαζί μας. Επιστροφή λοιπόν στην Sonic Arena σε μια συναρπαστική πραγματικά αναμέτρηση. Έχουν εντύπωση που χρησιμοποιώ όλες τις ίδιες λέξεις. Κάποτε πρέπει να χρησιμοποιήσω και κάτι άλλο. Anyways, η μπάλα είναι για τους Redomers, οι οποίοι βρίσκονται μπροστά με 2 πόντους. Έχουν βρεθεί να είναι πίσω με 10. Στο 15-25 και στο 19-29, αν δεν κάνω λάθος. Αρσένης. Μαυρίδης, τον Αρσένης. Λάθος πάσα μέσα στη ρακέτα του, δεν ήταν κανένας. Αστυνομεσία θα βάζει με τον εαυτό του. Για κάτι καίγεται, κάτι καίγεται. Παίκτη των Ρντόμερς. Μια φόρμα εκεί, κάτι καίγεται. Μάνης. Σεργίου βρέθηκε ελεύθερο, σουτ για 3, κοντό το σουτ. Μπάλα είναι εκτός, αποφάσισε να μην πάει στην μπάλα ο Τσιμιδής. Σόφου. Το σουτ είναι άστοχο, από το ξένι. Μάνης. Κόντης θέλει να πάει για τρεις συνεχομένως. Κοίταξε δύο φορές το καλάθι. Αλεξιάδης. Ο Δίδης με χτύπημα στο σαγόνι, αν δεν κάνω λάθος. Αλεξιάδης. Τον σούτο που τον ξένει είναι άστοχο. Στο rebound. Αρκετά μου διασμένο στο κινηματική για τις δύο ομάδες στην τέταρτη περίοδο. Σεργίου σουτ για 3, αυτό έχει προηγουμένως, θα σπίσει και τώρα, κοντό πάλι και πάλι το σουτ, Μάντης. Κώτης. Θα πάει μέχρι μέσα, υπάρχουν αλλαγές στις άμυνες, Νόλιαν με Χρυσόχου. Υπάρχει ελεύθερος παίκτης, δεν το πήρε. Ο Αλεξιάδης θα δώσει το Ζουμάνι, ο θα το πάρει, θα το χύσει όμως. Χρυσόχου. Μέσα από αποφασιστικότατα, το φάουλ θα... θα κερδίσει από τον Αλεξιάδη. Έχουν αλλαγές από τους Σουγκαρδάντης, Σίσκος περνάει στη θέση του Αλεξιάδη. Και Κεσίδης στη θέση του Στεργίου, αν δεν κάνω λάθος, ναι. Μέσα
Μάλιστα. Θα το σκρίνει το Σίδη. Πάει μέχρι μέσα από τον Αγγέση. Τραβήξει παίκτη πάνω του. Κόντου σου πια τρει. Βρίσκει ελεύθερο. Μετά από 3 λεπτά και 5 δευτερόλεπτα θα έρθει η πρώτη πόντι για του Σουγκαρντάντι στην τέταρτη περίοδο. Το momentum είναι για του Εντόμερ παρά το γεγονό ότι βρίσκονται μόλι με 3 πόντι μπροστά. Υπάρχει φάουλ. Μαυρίδης κοστάει την μπάλα σε πολύ σκυρό εντός αγωγικών τρόπο ανεξιάτης, αλλά αυτό έχει σε μέρο στο σύμπτωτήρι για τρεις. Μάνης, πάρει ένα ακόμα σκύριο με το κεφίδι, από την άλλη πλευρά που πάει αυτή τη φορά. Υπάρχει φάουλ. Είναι το τρίτο προσωπικό του και πρώτο για την τέταρτη περίοδο για τους Περντόμερς. Πάει στο πίσω! Ωραία πάσα στο κότος πια τρεις, είναι άστοχος. Μάχη με το Σίτσο, να δείτε το χαρνιότερο στο φάουλ. Και easy είναι οι μεγάλοι απόντες για τους Ερντόμερς. Μεγάλες απώλειες απόψε. Για απόψε. Στα 7 δευτερόλεπτα για 3 εύστοχο από τον Αλεξιάδη. 54-48. Με φορά ξανά στους 6 πόντους. Βασίλης Μάνης. Πίσω από το screen, έστοχος ο Ντιμάνης. 54-51. Αλεξιάδης, συμβαίνει τρίπλα, Αρσένης έκανε μια προσπίση για πάσα επί της φορτώσης του Ντιμάνη. Έκανε ένα jump shoot, αλλά αστόχησε. Ο Κουσάρης θα περάσει στη θέση του Αρσένη. Κυριακίδης στη θέση του Παπαδόπουλου. Αντίστοιχα. Σουγκαρντάντης. Υπάρχει βλέψιμο από τον πέτα στο γήπεδο Κυριακίδη. Ωραία πάσα στο Κεσίδη. Μία ακόμα πολύ όμορφη φάση μεταξύ των δύο γκάρτες του Σουγκαρντάντης. Jump shoot, εύστοχο. Με τρεφή αρκετά ελεύθερος να το πάρει ο Μαυρίδης. Και μέσα θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Υπάρχει σφύριγμα. Καλή ο Παπαδόπουλος. Ο Σουγκαρντάντης, οι οποίοι βλέπουν τη διαφορά να φτάνει στους 5 πόντους κατά τους. 58-53, επιστρέφω σε λίγο για το τελευταίο με ερωτηματικό. Τελευταία, 4 και 12. Μείνετε μαζί μας. Στροφή. Τα τελευταία, όπως είπαμε, με ερωτηματικό 4 και 12. Η κατοχή είναι για τους Εντόμες, οι οποίοι έχουν το συν 5 στην διαφορά. Αλεξιάδης θα αλλάξει τον Παμανίδη, θα του δώσει τώρα την μπάλα, θα στοχίσει όμως αυτός. Σκενίδης θα στοχίσει. Διακίνης, και μέσα υπάρχει φάουλ. Το δεύτερο φάουλ που θέλουν να δώσουν οι Ντόμερς. Πόσα εκεί, πόσα εκεί, 4. Δεν είναι 4 άλλα. 4 άλλα.
rebound όμως με τον Παπαδόπουλο. Πίσω ξαναδώσει την πάση στον Κυριακή. Μέχρι μέσα ξανά αυτός και Σίδης. Σε 2-3 από τη γωνία. Άσχημο κρίμα για τους Ουγκαντάδες. Το χρειάζονταν αυτό το τρίποντο. Βασικά χρειάζονταν σκορ. Δύο άστοχες βολές, ένα άστοχο τρίποντο. Αρχίζει να βαραίνει και το... Είναι ψυχολογικό το Σουγκαρντάτης αυτές τις κυρίες, σιγά σιγά. Σοχού. Μπει μέσα, στην είδηση αφήσει την μπάλα στο καλάθι στα 2 δευτερόλεπτα. Σπαταλήθηκε και χρόνος και μπήκε και το καλάθι. Πολύ κακή συντήρια για τους Σουγκαρντάτης. Σύνης. Μπάνης. Πάνω από τον Τροχοσάρη. Έχουμε περάσει το τελευταίο τρίλεπτο. Σιγά σιγά μπάλα αρχίζει να ζυγίζει περισσότερο για τους Σουγκαρντάτης. Συντιατρής Σοχού είναι άστοχος. Αν στοχούσε η διαφορά πήγε στους 10 και το πράγμα θα δώσαν πολύ δύσκολο για τους Σουγκαρντάτης. Εσίδης Μάνης. Πρώτης Συντιατρής από τα 7 μέτρα. Είναι άστοχος, υπάρχει προσπάθεια και τελικά επιθετικό rebound από τους Μάνη. Όντως. Σωστό. Υπάρχει φάουλ. Με το κινήτη σου πιατρής. Μάνης είναι άστοχος ξανά. Πρέπει με νύχια και με δόντια να πάρει το rebound του Κυριακίδη. Δεν θα καταφέρει. Κατοχή ξανά για τους Ντόμερς, φάουλ πάνω στο screen. Να περνάει και όλα τον Παπαδόπουλο. Τελευταίο που είχαμε να δώσει ο Ντάντης. Ο Κοσάρης για 3 είναι άστοχος. Υπάρχει θετικό rebound από τον Σοχού. Ο Κοσάρης με μια προσπίση θα πάει μέχρι μέσα. Θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Θα μπει μέσα. 62-53. 104 δευτερόλεπτα για το τέλος. Πράγματα έχουν αρχίσει να γίνονται πολύ δύσκολα για τους Σουγκαρντάτης. Ο οποίος είναι τον Σμάνη. Στο για 3 από την κορυφή είναι άστοχος. Ο Παπαδόπουλος. Μαυρίδης. Σετ του Μαυρίδης. Μερντόμες, υπάρχει προσπάθεια για κλέψουμε αλλά φάουλ τελικά από τον Κυριακίδη. Ο Διορθώνο δεν υπάρχει αμυντικό φάουλ, υπάρχει... Θετικό φάουλ από τον Κυριακίδη. Μάλιστα. Δεν θα βρει τα σίδερα από το αλλά λάθος το λάθος του Μάνης. Συμφωνία έχει βρισκεί με δύο παίκτες. Διπλώνει άμυνα πάνω και στην Κυσίδη και στον Μάνη. Υπάρχει φάουλ και time out. Είναι βολές οι οποίες θα εκτελεστούν μετά το time out που πήραν οι Ερντόμερς. Στρέφουμε σε πολύ λίγο. Μείνετε μαζί μας. Επιστροφή για τα τελευταία 1 και 3 στον αγώνα. Ο Κεσίτης έχει κερδίσει βολές. Να δούμε αν μπορεί να εξυπολύσει την ομάδα του 53 πόντους το κάνει. 62-54. Φωνές για μπλοκάδο από τον coach των Ντόμερ. Είναι άστοχος και υπάρχει πάνω στο σκηνίδι. Έχουμε περάσει στο τελευταίο λεπτό. Σοφού. Πολύ πιεστική άμυνα από τον Παπαδόπουλο.
δεξιά άμυνα πάνω του. Υπάρχει κλέψιμο τελικά. Ο Παπαδόπουλος γλιστράει. Δεν θα καταφέρει να συγκρατήσει την μπάλα. Ξανά αλλαγή κατοχή. 41. Δευτερόλεπτα. Παίζει το μάτς. Μεγοσάρης. Αλεξιάδης. Πάσα στο διά 3. Είναι άστοχος. Τα 21 δευτερόλεπτα. Γιακίδης. Τζουμάνης. Πάσα στην αδύνατη πλευρά και Γιακίδης στο διά 3. Είναι άστοχος. Δεν θα γίνει η δεκαετήτηση 62-54. Όχι, θα γίνει η δεκαετήτηση. Εντός χρόνου 65-54 τελικό σκορ. Τραγκοσάρης από μακριά. Τελικό σκορ 65 λοιπόν 54. Μην θα μετρήσει. Οι συμπεριτάτες θα σταματήσουν. Θα τελειώσει το ταξίδι για το κύπελο απόψε για αυτούς φέτος. Οι συμπεριτάτες οι οποίοι το πάλεψαν βρέθηκαν να προηγούνται μπροστά με 10 πόντους δύο φορές. Οι Ερντόμες βρήκανε τα πράγματα που ήταν καλά για αυτούς, τα έπαιξαν με πολύ μεγάλη επιτυχία. Κατάφεραν να αλλάξουν τον ρυθμό και τους συγκαρδάτες οι οποίοι ήταν έτοιμοι να παλέψουν, το έκαναν, αλλά δεν κατάφεραν να κερδίσουν. Κάπου εδώ πέρα τελειώνει η συγκεκριμένη μετάδοση. Νομίζω είπαμε όσα είχαμε να πούμε, τόσο εμείς όσο και οι ομάδες. Από όλους όσους συνεργάστηκαν για να έχετε εικόνα και ήχο, οπτικό ακουστικό υλικό για να είμαστε πιο sophisticated. Από την διοργανώτρια αρχή, από τους παίκτες, από τους διαιτητές, από την γραμματεία, από τον speaker, από το staff. Ευχές για όμορφη συνέχεια. Να είστε καλά, να προσέχετε. Γεια σας.